centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936. Κύριε Μεταλλίδη, καλημέρα. Καλημέρα, με μία μόνο διόρθωση. Δεν είπα θα μας φάει, θα τη φάει. Θα την ναι, φάει, δημοκρατία. Συγγνώμη, σωστά. Το ναι, πολίτικα ναι. Correct, θα φάει τη Νέα Δημοκρατία, λέτε. Ναι, σωστό. Ναι, ναι. Λοιπόν, γιατί το λέτε αυτό, γιατί όμως δεν θεωρείστε μέλος της Νέας Δημοκρατίας? Άλλο αυτό. Δεν θα μπορούσε να είναι θα μας φάει στη Νέα Δημοκρατία? Εντάξει, απλά το γεγονός ότι υπάρχουν κάποιες αποφάσεις τις οποίες δεν συμφωνώ, δεν θέλω να είμαι ένα με το αυτό, με τις αποφάσεις οι οποίες παίρνονται. Όπως η τελευταία διαγραφή του Μποκδάνου, στον οποίο ξαναπώ ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μου ήταν καθόλου συμπαθής. Γιατί δεν σας, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Γιατί δεν σας ήταν συμπαθής ο Μποκδάνος? Γιατί εντάξει, είναι ένα άτομο με το οποίο δεν μπορούσα να πω ότι ταυτίζομαι ούτε πολιτικά ούτε με κάποια άλλη μορφή, ούτε στον τρόπο με τον οποίο πολιτεύονταν. Αλλά αυτό δεν έχει να κάνει κάτι άλλο ότι δεν είναι ότι μπορεί ο άνθρωπος να εκφράζει. Δηλαδή δεν ήσασταν υπέρ της ρητορικής του, για να το καταλάβουμε ακριβώς? Κυρίως του τρόπου με τον οποίο πολιτευόταν. Μάλιστα. Αυτό ήταν κάτι το οποίο είναι ξένο προς. Και γιατί από χθες σας έγινε από τους πλέον συμπαθείς, όπως γράφετε εδώ πέρα? Γιατί διαγράφηκε με μια διαδικασία ουσιαστικά για να ξεπλύνουμε πράγματα, για να είναι ένα εξυλαστήριο θύμα, κατά την προσωπική μου άποψη, ο συγκεκριμένος βουλευτής. Ο οποίος δεν είπε και κάτι, για να λέμε και του στραβού το δίκιο χθες. Η αναφορά του για τον Γρίβα που είπε ότι οι κομμουνιστές είναι χειρότεροι και από τους Τούρκους, τέλος πάντων. Αυτό το είπε ο Γρίβας. Ο Γρίβας, ναι, αυτό ακριβώς. Ωραία. Άρα, αν πούμε ότι καταδικάζουμε το Γρίβα. Όταν το λες όμως. Ναι, όταν το λες όμως, υποθείτε ότι υιοθετείς αυτή την άποψη. Καταδικάζουμε το Γρίβα και τη δράση που έκανε για την προσπάθεια της Ένωσης Ελλάδας με την Κύπρο. Καταδικάζουμε όλη την ιστορία του Γρίβα. Αν το καταδικάζουμε όλο αυτό, τότε όχι, ναι, δεν πολύ καταδικάζουμε τον Γρίβα. Για να το καταλάβουμε λίγο ακριβώς, γιατί υποτίθεται ότι όταν το αναπαράγεις, το υιοθετείς κιόλας. Για τη συγκεκριμένη φράση. Όχι για όλη τη ζωή του Γρίβα. Φράση του Γρίβα. Ναι. Ο Γρίβας δεν είναι ένα κομμάτι αποσπασματικό το οποίο παίρνουμε και ό,τι μας αρέσει το υιοθετούμε, ό,τι δεν μας αρέσει δεν το υιοθετούμε. Μέσα σε όλα αυτά τα οποία υιοθετούμε είναι και συγκεκριμένη έκφραση. Συμφωνούμε, διαφωνούμε, αυτό είναι ένα άλλο θέμα το οποίο θα το συζητήσουμε παρακάτω. Και κάποια στιγμή πρέπει επιτέλους στη Νέα Δημοκρατία να καταλάβουμε ότι μπορούμε να έχουμε μέσα πολυφωνία. Δεν ήταν κάτι ακραίο το συγκεκριμένο. Δεν ήταν ρητορική ούτε μίσος, ούτε φασισμού, ούτε οτιδήποτε άλλο. Και αν θέλετε, ήταν ένα. Ναι, αλλά είδατε τον κύριο Δέντια για πρώτη φορά σε αυτή την κατάσταση. Δηλαδή, ο καθένας μπορεί βέβαια να κάνει για το εσωτερικό του παιχνίδι και για τις ισορροπίες μέσα στο κόμμα να κάνει ό,τι θέλει. Συγγνώμη. Ο κύριος Δέντιας είναι ένας αξιόλογος και πραγματικά είναι ένας υπουργός εξωτερικών από τους καλύτερους που έχει η Ελλάδα τα τελευταία χρόνια. Έχει δείξει με τη στάση και τη συμπεριφορά του ότι μπορεί να σταθεί στο ρόλο τον οποίο έχει και μακάρι να παραμείνει εκεί για πολλά χρόνια. Αλλά άλλο αυτό. Άλλο το χθεσινό. Το χθεσινό που κατ' εμένα ήταν μια κίνηση. Ουσιαστικά τον παρέτησε ο Δένδιας χθες, τον διέγραψε ο Δένδιας χθες. Ναι, ήταν μια ευθεία βολή προς το περιβάλλον του Μητσοτάκη από το Δένδια που του είπε πρέπει να τον διαγράψεις. Γιατί... Δηλαδή του είπε, δεν ξέρουμε τι, δεν ήμασταν μπροστά, αλλά του είπε με τη λογική του ή αυτός ή εγώ. Όχι αυτός ή εγώ, δεν μπορεί, δεν μπαίνει. Δηλαδή δεν μπορεί ο Υπουργός Εξωτερικών με τον οποιονδήποτε βουλευτή να λέει αυτός ή εγώ, αλλά ήθελε να δείξει και αυτό στη δικιά του πυγμή και για ό,τι μπορεί να ακολουθήσει τα σωκοματικά της Νέας Δημοκρατίας, ότι έχει και λόγο και ρόλο και γι' αυτόν τον λόγο ουσιαστικά απέτησε την καρατόμησή του. Μάλιστα. Αλλά τα αντανακλαστικά της Νέας Δημοκρατίας σε αυτές τις περιπτώσεις και σε άλλες είναι δυστυχώς μονοπλευρά. Ναι, αντίστοιχες δηλώσεις. Είχε κίτρινη κάρτα ήδη ναι, είχε κίτρινη κάρτα, ναι. Μισό λεπτό. Ο Παφίλης δήλωσε ότι δεν αναγνωρίζει την αστική δημοκρατία από την οποία πληρώνεται τον παχυλό του μισθό. Παρ' όλα αυτά δεν πειράζει, σήμερα είναι Τετάρτη πρωί. Δεν μπορούμε να λέμε ότι επειδή κάποιος δήλωσε κάτι και επειδή ο άλλος είναι στο κουκουέ ότι είναι στο απειρόβλητο. Δεν αναγνωρίζει την αστική δημοκρατία και ταυτόχρονα την αστική δημοκρατία βιοπορίζεται και μάλιστα βιοπορίζεται πολυτελώς. Αλλά εμείς την αστική δημοκρατία και τους νόμους της αστικής δημοκρατίας δεν την αναγνωρίζουμε. Δεν δηλαδή, είναι πολυτελώς, δηλαδή τα χρήματα των βουλευτών πάνε στο κόμμα, δεν πάνε στους βουλευτές. Αυτή η φράση είναι, δεν με νοιάζει που πάνε τα χρήματα, ξέρω ότι έχει μισθό ο κύριος Παφίλης. Το τι θα κάνει ο κύριος Παφίλης είναι δικαίωμά του. Είναι γνωστό όμως ότι πάει στο κόμμα, πάει στον περισσότερο. Αδιάφορο ξαναλέω. Δεν μας απασχολεί αυτό.
Και μπορεί ο Χ. Μπογδάνος ή ο Χ. Μηταλίδης, αν είναι βουλευτές, να δίνει όλα τα λεφτά του για γαθοεργίες. Δεν έχει να κάνει κάτι αυτό. Είναι μισθός από το ελληνικό κοινοβούλιο και ακόμα και έτσι να το πάμε, ακόμα χειρότερα να τα παίρνει το κόμμα του, το οποίο δεν αναγνωρίζει την αστική δημοκρατία και την αστική δικαιοσύνη και τους νόμους και όλα αυτά. Οπότε δεν μπορούμε να λέμε ότι για τους συγκεκριμένους είναι το απειρόβλητο, δεν τρέχει τίποτα και μόλις κάποιος πει μία έκφραση, μία φράση, η οποία ξαναλέω δεν ήταν δική του να γίνεται ξαφνικά το ξυλοκύρωμα. Δηλαδή πιστεύετε ότι η Νέα Δημοκρατία με τη θέση... Ο ΣΥΡΙΖΑ τον Πολάκη τον κρατάει ακόμα. Έχουν ψηφιστεί νόμοι όπου ακόμα και κάποια ραδιόφωνα, από όσο ξέρω, στην περιοχή μας στην Καστοριά έχουν πέσει πρόστιμα για ρητορική αντιεμβολιασμού. Ο κύριος Πολάκης, ο οποίος κατέβηκε στους δρόμους με τους αντιεμβολιαστές, παρότι μετά για να καλύψει τον εαυτό του εμβολιάστηκε, αλλά κατέβηκε στους δρόμους με τους αντιεμβολιαστές. Ήταν ο ίδιος για καιρό αντιεμβολιαστής και παρέπεπε τον κόσμο, προέτρεπε τον κόσμο να μην εμβολιαστεί. Και δεν είχε καμία επίπτωση. Πρέπει να διαγραφεί. Και δεν τον διαγράφει και δεν διαγράφει κανένας. Τελικά, μάλλον γενικότερα η αριστερά δεν την αγγίζει, ναι, η αστική δημοκρατία, ναι, σε αυτή τη χώρα. Να πούμε όμως το εξής. Θεωρείτε ότι εκφράζει τη Νέα Δημοκρατία ο Μπογδάνος? Όχι, μα το είπα, δεν μου ήταν καν συμπαθής. Μην μπερδεύεστε, δεν μιλάμε για τον Μπογδάνο σαν Μπογδάνο. Μιλάμε για τη λογική και τα αντανακλαστικά που δείχνει σε διάφορες περιπτώσεις η Νέα Δημοκρατία. Όχι, δεν εκφράζει. Δηλαδή, πιστεύετε ότι αυτή τη στιγμή η διαγραφή του κάνει κακό? Να το ρωτήσω λίγο διαφορετικά ακόμη. Ούτε ο Άδωνης εκφράζει τη Νέα Δημοκρατία, όμως είναι υπουργός ανάπτυξης. Ναι, να το ρωτήσω όμως διαφορετικά. Πιστεύετε ότι αυτή η διαγραφή χθεσινή κάνει κακό ή καλό στη Νέα Δημοκρατία? Το πω πιο. Δεν ξέρω, θα φανεί αυτό στην πορεία. Εσείς λέω, για μένα κάνει κακό. Εσείς λέτε ότι κάνει κακό. Από την άλλη... Δείχνει μια συγκεκριμένη λογική. Καταρχήν, το μεγαλύτερο το κακό το οποίο κάνει, μιλάμε σήμερα για τη διαγραφή του Μπογδάνου. Κάναμε πρώτο θέμα του Μπογδάνου και ήρωα του Μπογδάνου, γιατί αυτό κατάφερε να κάνει η συγκεκριμένη διαγραφή. Αντί να μιλάμε για τη σημαντικότατη κύρωση τη συμφωνία τη Ελλάδα με την Γαλλία. Και να μην. Και μάλιστα σε αυτή τη συμφωνία, την εθνικά στρατηγική και ωφέλιμη, ο ΣΥΡΙΖΑ μειοψήφισε. Και αντί να συζητάμε σήμερα και για την ανθεληνική. Και το είχε προαναγγείλει αυτό. Αυτό είναι μια ανθεληνική στάση. Και αντί να συζητάμε για την ανθεληνική στάση του ΣΥΡΙΖΑ, καθόμαστε εδώ πέρα και συζητάμε αν διαγράφει και ο Μπογδάνος και γιατί διαγράφει και ο Μπογδάνος. Γι' αυτό λέω ότι είναι από όπου και αν το αρχίσει, από την αρχή στο τέλος, λάθος στρατηγική και λάθος όλη η λογική της Νέας Δημοκρατίας. Πιστεύετε ότι είστε ένας μέσος νεοδημοκράτης, δηλαδή πιστεύετε γι' αυτό που είπατε, γιατί έχει μια αξία. Ο μέσος νεοδημοκράτης σήμερα λοιπόν πιστεύετε ότι πήρε μια ανάσα που έφυγε ο Μπογδάνος ή πιστεύετε ότι τον κάνει ήρωα σήμερα ο νεοδημοκράτης? Λίγο τον αφορά, να σας πω την αλήθεια. Ναι. Λίγο. Η λογική, αυτό το οποίο μπορεί να τον αφορά είναι, ξαναλέω, η λογική με την οποία κινούνται όχι μόνο η σημερινή η ηγεσία της Νέας Δημοκρατίας, το σύνολό τους τα τελευταία χρόνια και με τον τρόπο με τον οποίο δείχνουν, ξαναλέω, μια ευαισθησία και αντανακλαστικά που σε άλλα κόμματα δεν έχουμε. Ναι. Είναι η λογική με τα στυλιάρια που βγαίνουν στους δρόμους. Αν έχει κόκκινο σημαίακι, είναι αντίσταση. Αν έχει μαύρο σημαίακι, είναι φασιστικό. Και τα δύο είναι φασιστικά. Και το κόκκινο και το μαύρο. Και τα δύο προκαλούν φθορές. Και τα δύο απειλούν τη σωματική ακεραιότητα. Όταν τα στυλιάρια χτυπάνε, είναι ακριβώς αυτή η διαφορετική φιλοσοφία την οποία έχουμε. Και τουλάχιστον σε προσωπικό τόπο διαφωνώ κάθετα. Λοιπόν, να ρωτήσουμε το εξής τώρα. Μέσα στην όλη συζήτηση χθες παρενέβη ο κύριος Δρίτσας, ο οποίος ανέφερε για την παρουσία του κύριου Μπογδάνου στο Βίτσι. Και εκεί λοιπόν ανταπαντά ο κύριος Μπογδάνος, αναφέροντας την παρουσία μαζί του του κύριου Τσικαλάκη και της κυρίας Αντωνίου. Για αυτή την αναφορά του κυρίου Μπογδάνου συμφωνείτε? Μέχρι τα μέσα της δεκαετίας. Παίζει κάποιο ρόλο αυτό που το είπε? Μέχρι για κάποιο λόγο. Καταρχήν παίζει το ρόλο ότι δεν ήταν μόνος του εκεί πάνω. Ναι. Δεν ήταν μόνος του. Γιατί βρέθηκε στην ανάγκη να το πει, πιστεύετε? Και τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν και υπουργοί της κυβέρνησης. Και όπως είπε και ο κύριος Δέντης και ο πατέρας μου, στο Βίτσι. Προφανώς. Μέχρι τα μέσα της δεκαετίας του 90 η Νέα Δημοκρατία συμμετείχε κανονικά. Το λάθος από εκεί και μετά ήταν ότι άφησε τις εκδηλώσεις αυτές να μετατραπούν σε εκδηλώσεις μύθου τους, να καπηλευτούν από ακροδεξιά μορφώματα τύπου Χρυσή Αυγή και οποιοδήποτε άλλο και να χάσει την ιστορική μορφή την οποία είχε συγκεκριμένη εκδήλωση. Άρα... Γιατί αντίστοιχες εκδηλώσεις, ναι, το ΚΚΕ κάνει. Αλλά εκεί θεωρούμε
εκδηλώσεις ειρήνης και τις άλλες θεωρούμε εκδηλώσεις μίσθους. Μάλιστα. Βάση περιπτώσει, έχουμε φτάσει σε ένα κύριε σημείο. Κύριε Μηταλίδη, όμως δεν ολοκληρώσαμε την απάντηση, δεν ολοκληρώσαμε. Ο ΣΥΡΙΖΑ λοιπόν ζητάει την διαγραφή και του κυρίου Τζικαλάκη και της κυρίας Αντωνίου. Ωραία, όταν θα διαγράψει τον Πολάκη να συζητήσουμε οτιδήποτε άλλο. Αυτή είναι η απάντησή σας. Ναι, προφανώς. Τον Πολάκη και όλους τους άλλους που κάνουν δηλώσεις μίσους καθημερινά τόσο μέσα στο κοινοβούλιο όσο και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Μάλιστα. Εντάξει, είναι αστείο αυτό το οποίο λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Και πιστεύετε ότι δεν θα γίνει? Ελπίζω και εύχομαι. Γιατί μετά διαφορετικά, ναι, αν μιλάμε αν θα είναι καλό ή κακό αυτό το οποίο πράττει η Νέα Δημοκρατία, θα σας λέω πλέον ευχαριστώ ότι θα είναι κακό. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Μηταλίδη, εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω που ήσταν μαζί μας, πρόεδρος Δημοτικού Συμβουλίου Καστοριάς, που έχει έτσι, πάντοτε έτσι, έναν λόγο παρεμβατικό και διάφορα ζητήματα και πέραν από τα θέματα που απασχολούν το Δημοτικό Συμβούλιο κάθε φορά. Ο καθένας μπορεί και πρέπει να έχει την άποψή του και να μην μένει κρυπτόμενος στην ασφάλεια της μία άποψης. Αυτή είναι η δικιά μου βασική κοσμοθεωρία. Και έρχεται και ένα μήνυμα εδώ που λέει ότι ο Πολάκης δεν πάει με τη Χρυσή Αυγή να καταθέτει στεφάνια. Συγκυβέρνησαν με τον Καμένο, δεν έβαλαν. Τώρα μην ανοίγουμε τέτοια θέματα. Συγκυβέρνησαν με τον Καμένο, δεν έβαλαν, έβγαλαν από τη φυλακή τη Χρυσή Αυγή. Η Χρυσή Αυγή μπήκε, ξεκίνησε η δίκη επί Νέας Δημοκρατίας και μπήκε φυλακή επί Νέας Δημοκρατίας. Στο μεσοδιάστημα είχαμε ΣΥΡΙΖΑ. Είναι πάρα πολλά τα πράγματα. Μάλιστα. Που μπορούμε να συζητήσουμε για αυτό το θέμα. Και πολύ κοντή η μνήμη ολωνών μας. Πάντως αυτό που καταλαβαίνουμε είναι ότι ο κύριος Μπογδάνος απέκτησε έναν ανέλπιστο φίλο στην Καστοριά. Ναι, έτσι είναι τα πράγματα, ναι. Ωραία. Λοιπόν, αν μη τι άλλο, από χθες μας είπα αυτό, το είπα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μηταλίδη. Η αναφορά σας στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης μας κίνησε το ενδιαφέρον να σας πάρουμε τηλέφωνο σήμερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλά, καλή καλημέρα. Συνέχεια. Αυτά λοιπόν με τον κύριο Μηταλίδη. centra.com.gr, το ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. Με συνεχή ενημέρωση για όλα όσα συμβαίνουν τη στιγμή που συμβαίνουν. Συνδέσου με το μεγαλύτερο ειδησιογραφικό site της Καστοριάς. centra.com.gr. Συνδέσου με την ενημέρωση. Μένουμε ασφαλείς και ενημερωμένοι. Μένουμε Αντένες 936.